υπάρχει πολύ κακόφημος λαός ανάμεσα στο λαό μας. Υπάρχουν οι παρέες, η παρασύρηση, ο κόσμος, οι επιθυμίες, το χρήμα και όλα αυτά είναι γύρω ακριβώς από το σπίτι μου. Γύρω ακριβώς από το σπίτι μου μένουν κλέφτες, ληστές, μένουν εμπόροι ναρκωτικών και δοξάζω τον Θεό. Δοξάζω τον Κύριο που μας έφερε στο δικό του φως. Δοξάζω τον Κύριο γιατί είναι ο αρχηγός της ζωής μου. Δοξάζω τον Κύριο γιατί με έφερε στη βασιλεία του. Με έκανε δικό του παιδί. Είναι θαυμαστό. Είναι ένδοξο αυτό το έργο. Η θυσία του Ιησού Χριστού είναι ένα ένδοξο γεγονός. Θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί είμαι δικό του παιδί. Χαίρομαι που είστε κι εσείς εδώ, χαίρομαι που δοξάζουμε μαζί τον Κύριο. Από κάθε έθνος, από κάθε λαό, από κάθε φυλή. Είναι θαυμαστό, είναι ευλογία να είμαστε εδώ. Δοξάζω τον Κύριο και τον ευχαριστώ για όλη την οικογένειά μου. Τον ευχαριστώ που βρίσκομαι εδώ με μια κιθάρα και ψέλνω. Είναι ευλογία για μένα αυτό. Είναι η χάρις και το έλεος του Κυρίου. Δόξα στο όνομα του Κυρίου.